ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο ή από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Αυτό το επεισόδιο είναι παραγγελιά από το μπατζανάκι μου, το Γιώργο από την Καρδίτσα, για ένα από τα πιο αγαπημένα του συγκροτήματα. Τους μπροστάριδες του λεγόμενου Southern Rock, τους Lynyrd Skynyrd. Η Lynyrd Skynyrd ήταν μια πολύ ιδιαίτερη περίπτωση μπάντας χτυπημένη από τη μοίρα, γιατί 3 μέρες μετά την κυκλοφορία του πέμπτου τους άλμπουμ του Street Survivors, το ναυλωμένο τους αεροπλάνο σε πτήση από το Greenville της Νότιας Καρολίνα για το Baton Rouge της Λουιζιάννα συνετρίβει, με αποτέλεσμα, εκτός από το να χάσουν τη ζωή τους ο πιλότος, ο συγκυβερνήτης και αρκετοί από το πλήρωμα του αεροπλάνου, έχασαν τη ζωή τους και ο Ronnie Van Zant, ο τραγουδιστής των Lynyrd Skynyrd, ο Steve Gaines, ο κιθαρίστας, και η αδερφή του Steve, η Casey, που έκανε background vocals στην μπάντα. Ενώ τα υπόλοιπα μέλη του συγκροτήματος γλίτωσαν μεν τα χειρότερα, όλοι τους όμως τραυματίστηκαν πάρα πολύ βαριά. Προφανώς και το group μετά από αυτό το δυστύχημα διαλύθηκε. Επανασυνδέθηκαν όμως καμιά δεκαριά χρόνια αργότερα με τραγουδιστή τον μικρότερο αδερφό του Ρόνι, τον Johnny Van Zant, και σχεδόν με όλα τα υπόλοιπα μέλη της μπάντας της πρώτης περίοδου, δηλαδή τους κιθαρίστες Gary Rossington και Ed King, τον μπασίστα Leon Wilkeson, τον πιανίστα Billy Powell, και μάλιστα είναι και από τις περιπτώσεις συγκροτημάτων που μετά την επανασύνδεσή τους κυκλοφόρησαν περισσότερα studio albums από ό,τι είχαν κυκλοφορήσει την πρώτη τους περίοδο. Βέβαια σε καμία περίπτωση όχι μόνο δεν γνώρισαν την επιτυχία των albums της πρώτης περίοδου, αλλά προφανέστατα δεν ήταν και το ίδιο ποιοτικά. Παρ' όλα αυτά, οι ατυχίες δεν σταμάτησαν μόνο στη συντριβή του μοιραίου αεροσκάφους το 1977, αλλά ένας οι εναπομείναντες Lynyrd Skynyrd έφευγαν από τη ζωή. Πρώτα ο Leon Wilkeson, ο οποίος μάλιστα καθόταν στο μοιραίο δυστύχημα δίπλα στον Steve Gaines, και αφού γλίτωσε από τη συντριβή του αεροσκάφους με πολλαπλά κατάγματα και ζημιές, ο ίδιος πέθανε το 2001 στον ύπνο του σε ηλικία 49 ετών. Ο Billy Powell πέθανε από καρδιακή προσβολή το 2009 σε ηλικία 56 ετών, ενώ ο Ed King λόγω καρδιακών επιπλοκών το 1996 χρειάστηκε να κάνει ένα διάλειμμα από τις υποχρεώσεις του group. Οι υπόλοιποι Lynyrd Skynyrd δεν θα τον ξαναδεχτούν πίσω στο group και πολύ αργότερα το 2018 θα φύγει και αυτός από τη ζωή με καρκίνο. Με αυτά και με όλα τα χτυπήματα της μοίρας, από το 2009 και μετά το μόνο εναπομείναν μέλος της μπάντας από την αρχική σύνθεση ήταν ο Gary Rossington, και μάλιστα με τη line-up του group που του 2012 μας επισκέπτηκαν και προς τα μέρη μας, από όπου και το εισιτήριο της συναυλίας, σε μια συναυλία κατά τα άλλα εξαιρετική βέβαια, αλλά όπως είπαμε μόνο εναπομείναν μέλος από την αρχική line-up των Gary Rossington. Πάμε στα δικά μας τώρα. Για την Ronnie Van Zant, τέρα των Lynyrd Skynyrd, έχουμε να δούμε 5 συν 1 albums. Ξεκινάω και θα καταλάβεις την πορεία τι σημαίνει 5 συν 1. Gimme Back My Bullets του 1973, ίσως ο λιγότερο ενδιαφέρον δίσκος της περίοδου που εξετάζουμε. Ξεχωρίζει το ομώνυμο κομμάτι, το Gimme Back My Bullets, το οποίο δεν είναι βέβαια και από τα πρωτοκλασάτα της μπάντας. Από εκεί και μετά τα Trust και Searching έχουν το ενδιαφέρον τους, ενώ το στοιχείο που κρίνω ότι δίνει ένα σχετικό αλατοπίπερο στο υπόλοιπο άλμπουμ είναι τα όποια γυναικεία background vocals υπάρχουν σε κάποια άλλα τραγούδια. Μερικές φορές ο τίτλος ενός άλμπουμ σε προδιαθέτει και για το περιεχόμενό του. Καλό το Nothing Fancy, αλλά όχι κάτι fancy. Εκτός από τον κράχτη και μοναδικού single του άλμπουμ, το Saturday Night Special, που είναι ένα εξαιρετικό τραγούδι, επίσης όπως και το Give Me Back My Bullets, ο υπόλοιπος δίσκος έχει μεν συμπαθητικά τραγουδάκια,
Στο σύνολό τους όμως είναι generic southern rock, country rock κομμάτια χωρίς κάτι το ιδιαίτερα αξιομνημόνευτο. Ακόμα και αυτά τα On The Hand και Whiskey Rock and Roller που συναντώνται σε κάποιες από τις συλλογές του group, δεν βρίσκω κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Και βέβαια είναι τεράστια η διαφορά που χωρίζει το τέταρτο άλμπουμ από το τρίτο άλμπουμ της μπάντας, όποιο και αν επιλέξεις να είναι αυτό, που εγώ προσωπικά κρίνω ότι είναι το Second Helping, το δεύτερο άλμπουμ που κυκλοφόρησε η μπάντα από το 1974. Στο οποίο άκουγα και ακούω πάντα μια μπάντα η οποία είναι σε τρελά κέφια. Το Sweet Home Alabama βέβαια, το οποίο είναι ένα πολιτικό τραγούδι, είναι το μεγαλύτερο hit single των Lynyrd Skynyrd που έφτασε και μέχρι το νούμερο 8 των charts των singles του Billboard και το οποίο μάλιστα γράφτηκε ως απάντηση των Lynyrd Skynyrd για ένα τραγούδι του Neil Young για το Southern Man, για το οποίο έκριναν ότι ο Neil Young κατηγορούσε ολόκληρο τον Νότο για τη σκλαβιά που μαστίζει τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Μη μου κάνεις ερωτήσεις για να μην σου λέω ψέματα, το δεύτερο καλύτερο τραγούδι του άλμπουμ. Από εκεί και μετά το Working for MCA είναι επίσης εξαιρετικό και ολόκληρη η δεύτερη πλευρά είναι αξιοπρεπέστατη. The Ballad of Curtis Lowe, Swamp Music, The Needle and the Spoon, Call Me The Breeze, εξαιρετικό άλμπουμ. What's your name, little girl? What's your name? I like to drink and to dance all night. Comes to a fix. Ooh, that smell. Can't you smell that smell? Το άλμπουμ που 3 μέρες μετά την κυκλοφορία του θα γίνει το μοιραίο ατύχημα για το οποίο είπαμε στην αρχή. Ο μοιραίος Steve Gaines, ο οποίος είχε ενταχθεί στο group γύρω στον 1 με 1,5 χρόνο πιο πριν. Ο Steve Gaines είναι αυτός που βρίσκεται στη μέση ακριβώς στο εξώφυλλο. Ο Steve Gaines λοιπόν έδωσε νέα πνοή στον ήχο των Lynyrd Skynyrd και το ταλέντο του φαίνεται πολύ έντονα στο συγκεκριμένο άλμπουμ. Και μάλιστα ο Ronnie Van Zant είχε πει σε έναν ύποπτο χρόνο ότι σύντομα όλα τα υπόλοιπα μέλη της μπάντας θα βρίσκονταν στη σκιά του Steve. Ο Gaines λοιπόν είχε γράψει τα μισά από τα τραγούδια του Street Survivors, είχε φέρει στις αποσκευές του τα πανέμορφα I Know a Little και Ain't No Good Life, στο οποίο κάνει και lead vocals, τραγούδια που είχε γράψει δηλαδή πριν καν προσχωρήσει στις τάξεις των Lynyrd Skynyrd. Επίσης δεν συνυπογράφει με τον Ronnie Van Zant δύο εξίσου εξαιρετικά τραγούδια, το You Got That Right και I Never Dreamed. Τώρα αν σε αυτά προσθέσεις και τα classics What's Your Name, That Smell, το πανέμορφο One More Time, αλλά και το τελευταίο αλλά καθόλου ανάξιο αναφορά στο Honky Tonk Nighttime Man, διασκευή ενός country τραγουδιού, τότε έχεις ένα καθόλου εκπληκτικό άλμπουμ. Πολλά έχουν υποθεί και για το συμβολισμό αυτού του μοιραίου δίσκου που όπως είπαμε κυκλοφόρησε 3 μέρες πριν το ατύχημα και δείχνει μία μπάντα στις φωτιές. Pronounced Lynyrd Skynyrd του 1973. Μόνο και μόνο για το Simple Man θα μπορούσα να βάλω αυτό το άλμπουμ στην πρώτη θέση. Ένα τραγούδι ύμνος, ένα τραγούδι θεωρία της ίδιας της ζωής κατά τον υποφαινόμενο. Ένα τραγούδι που κάθε φορά που το ακούω στέκομαι στην κυριολεξία προσοχή και είναι ένα τραγούδι που κάθε φορά που το ακούω αισθάνομαι την ίδια ανατριχύλα με την πρώτη φορά όταν πρωτοκατάλαβα τι σημαίνει. Τώρα πόσο μάλλον όταν εδώ μέσα υπάρχουν δύο άλλα συγκλονιστικά classics της μπάντας, τα Tuesday's Gone και Free Bird. Αν τώρα βέβαια και στους προαναφερθέντες ογκόλυθους προσθέσεις και τα εξαιρετικά I Ain't The One, Give Me 3 Steps, τώρα εντάξει, τα υπόλοιπα που είναι μετριούτσικα τα παραβλέπουμε κάπως, Mississippi Kid, Poison Whiskey, αλλά και αυτά μπροστά στα υπόλοιπα ακούγονται πάρα πολύ συμπαθητικά. Στην αρχή είπα για 5 συν 1 albums. Το 5 συν 1, το 1 είναι το Skynyrds First and Last, το οποίο είναι ένα album που δεν συμπεριλαμβάνεται στην κανονική δισκογραφία του group
γιατί θεωρείται ότι είναι μια συλλογή τραγουδιών η οποία προοριζόταν να είναι το πρώτο άλμπουμ της μπάντας, το οποίο όμως για κάποιους λόγους έμεινε στο ράφι, οπότε η ιστορία έγραψε ότι το πρώτο άλμπουμ το Lynyrd Skynyrd ήταν το Pronounced. Πολύ ενδιαφέρον άλμπουμ με κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες heavy ερμηνείες από τον Ronnie Van Zant και φυσικά καλύτερο κομμάτι του άλμπουμ το Was I Right or Wrong. Αν θέλεις μια συλλογή που να τα έχει όλα μαζεμένα, με το Golden Platinum κάνεις μια χαρά τη δουλειά σου και καλύπτεσαι πλήρως. Το One for the Road είναι ένα αξιοπρεπέστατο live και μάλιστα μια περίοδο κάπου εκεί γύρω στα mid-80s το είχα λιώσει πραγματικά και είχα φάει άγριο κόλλημα με αυτό. Το μόνο τραγούδι που από τα classics που δεν συμπεριλαμβάνεται είναι το Simple Man, αλλά εντάξει, τώρα σε ένα live δεν μπορείς να τα παίξεις και όλα. Επίσης σεβαστή και η δισκογραφία των νεότερων Lynyrd Skynyrd, όπως είπαμε, με frontman τον αδερφό του Ronnie, τον Johnny Van Zant, από την οποία ξεχωρίζω ιδιαίτερα το God and Guns και το οποίο θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο έχουν δώσει οι Lynyrd Skynyrd της δεύτερης περίοδου. Όπως είπαμε, αυτό το επεισόδιο ήταν μια παραγγελιά του μπατζανάκι μου του Γιώργου από την Καρδίτσα. Γιώργο, για σένα. Να είστε όλοι καλά και σας περιμένω σε κάποιο άλλο επεισόδιο της σειράς Rank Machine.